Καλημέρα σας, κύριε Ντελόπουλε. Καλή σας μέρα, κύριε Καλογιάννη, σε εσάς και τους ακροατές σας. Επειδή και εμείς τώρα από την πλευρά μας σαν διοίκηση ζούμε έναν εφιάλτη με όλα αυτά που γίνονται. Υπάρχουν προβλήματα, δεν είπαμε ότι τα λύσαμε όλα. Ούτε μαγικά ραβδιά έχουμε. Αλλά όσο αφορά για το συγκεκριμένο ποδοσφαιριστή, δεν έχει καμία τύχη και καμία θέση στην ομάδα της Λάρισσας. Γιατί πριν έρχονται κάποιοι ποδοσφαιριστές στην ΑΕΛ, πρέπει να διαβάζουν την ιστορία της. Αν μπορούν να ακολουθήσουν και να σεβαστούν την ιστορία της, να μείνουν και να παίξουν ποδόσφαιρο. Ο συγκεκριμένος κύριος, προσωπικά εγώ το Δεκέμβριο 3 φορές μας άλλαξε τα συμβόλαια. Για να μην τον αποκαλέσω τρελό, είναι και παλιοχαρακτήρας. Να μην πω οτιδήποτε άλλο γιατί είμαι εξοργισμένος. Πάρα πολύ εξοργισμένος. Ασχολούμαστε με τον Περίκο. Και παραμονή του αγώνα που παίζαμε με την Καρδίτσα εντός έδρας, ενώ ήρθε στο πιθάρι που είχαμε το γεύμα και τον υπολόγιζε ο Σάκης Αναστασιάδης, ο υπηρεσιακός προπονητής που έκατσε για μια αγωνιστική στην 11η, την ώρα του φαγητού λέει ότι εγώ δεν παίζω, δεν κατεβαίνω να παίξω γιατί είχαμε καθυστερήσει μια μέρα το μισθό. Δεν είπε κανένα άλλο παιδί, τίποτα, κανένας άλλος ποδοσφαιριστής, μόνο συγκεκριμένος. Πρόκειται για παλιοχαρακτήρα. Τον έχουν φάει μανατζαρέι τα λεφτά, 3 φορές μας άλλαξε το συμβόλαιο, προσωπικά εγώ, τον φέρω στο γραφείο, τι ακριβώς δεν τον άκουσε με πολλή παρησία, με διερμηνέα, τον έβαλα να υπογράψει στις 10:30 και ξανά ήρθε 12:30 ώρα στα γραφεία της ΠΑΕ, γιατί εμείς πολλές φορές όταν κάνουμε συμβούλιο και έχουμε θέματα μας παίρνει και 2 και 3 ώρα ξημερώματα στα γραφεία. Έρχεται και μου λέει my cousin, my father, my brother, πρόβλημα. Ότι οι γονείς του, τα αδέρφια του λένε να φύγει να πάει να παίξει στην Ισπανία. Του λέω αγόρι μου δεν συμφωνήσαμε. Όχι λέει τα μετέφερα αυτά τα έστελα με mail στον πατέρα μου και στη μητέρα μου και λένε ότι αυτά τα λεφτά τα παίρνει στην Ισπανία. Να φύγω. Και λέω τι υπογράψαμε. Ξανάρχεται ο πρόεδρος την άλλη μέρα. Το ξανασυζητάει, υπογράφει, το ξαναλάζουμε. Έρχεται ο μάνατζερ, ο οποίος είναι και από το Βόλο. Ξανασυζητάμε, τα βρίσκουμε. Του λέμε παίρνεις αυτά που ζητάς. Αλλά το σπίτι είναι απ' έξω πλέον, το πληρώνεις μόνος σου. Εντάξει, εντάξει. Και τώρα βγαίνει και κάνει όλα αυτά. Τι θα κάνει και ο κύριος Πλεξίδας. Δεν υπερασπίζω τον Πλεξίδα αυτή τη στιγμή, υπερασπίζω την ομάδα μου. Δεν μπορεί να μας διασύρει το κάθε καθήκη. Και ο συγκεκριμένος ποδοσφαιριστής έχει άστατη ζωή. Και δεν δέχεται και τον έλεγχο. Μάλιστα. Και κυκλοφορεί και με γυναίκες εδώ πέρα, δεν θέλω να πάω παραπέρα. Πολλές φορές τον έχουμε πιάσει, αλλά δεν ασχολούμαστε με αυτόν. Αυτός ασχολείται μαζί μας και θέλει να μας κάνει ζημιά στην ομάδα. Όταν λέτε κυκλοφορεί με γυναίκες, καλώς κάνει. Αρσενικός είναι. Αρσενικός είναι, αλλά υπάρχουν και κανόνες, κύριε. 10:30 υπάρχει ωράριο. Δεν μπορεί να πηγαίνει 12:30 και 1 η ώρα. Μόνο γι' αυτό, όχι μειωμένης ηθικής, κύριε Ντελόπουλε, οι γυναίκες προφανώς. Ή έχει και τέτοιες. Να πάρει τη γυναίκα του, το καταλαβαίνω. Αλλά να γυρνάει με τραγουδίστρια. Αυτό δεν επιτρέπεται σε επαγγελματία ποδοσφαιριστή και τουλάχιστον ποδοσφαιριστή της ΑΕΛ. Γιατί τόσα χρόνια δεν είχαμε τέτοια κρούσματα με ποδοσφαιριστές. Τιμούσαν πολύ τη φανέλα και την ιστορία της ομάδας και την ίδια την ομάδα. Τώρα, αν λέτε ότι τα έχει με μπριόζα, μάλλον ανοίγεται μεγάλο κεφάλαιο, διότι. Τι να σας πω, κύριε Καλογιάννη. Την τραγουδίστρια δεν τη βρίσκουμε στην πλατεία. Την τραγουδίστρια τη γνωρίζουμε σε μαγαζί. Ακριβώς. Γιατί δεν έκανε προσφυγή να φύγει. Το είπαμε να φύγει κιόλας. Και ζητάει και να τον πληρώσουμε για να φύγει. Δεν γίνονται αυτά, κύριε Καλογιάννη. Και να πούμε και κάτι. Προσφορά 0. Μπορεί να ξέρει μπάλα ποδοσφαιριστής, αλλά προσφορά 0 στην ΑΕΛ. Τον είδαμε και στον Πιερικό που ήταν αδιάφορος. Και δεν είναι αυτό. Χύνει και δηλητήριο μέσα στα αποδυτήρια. Δημιουργεί και κατάσταση. Είναι προκλητικός και στους άλλους ποδοσφαιριστές. Το μόνο που έχουμε ευθύνη εμείς που δεν τον καθαρίσαμε πιο νωρίς. Αυτό και πείτε. Προσωπικά και εγώ. Αυτό πείτε το και έπρεπε να το δείτε από τον αγώνα. Και προσωπικά και εγώ, γιατί ήθελε ο κ. Πλεξίδας από το Δεκέμβριο να τον στείλει, αλλά τον παρακάλεσα γιατί πίστευα στην ποδοσφαιρική του αξία. Και ο κ. Τζαναβάρας το ζήτησε να τον δει γιατί λέει μήπως αλλάξω εγώ το κλίμα. Τον χαρακτήρα του. Ναι. Και αναλαμβάνω την ευθύνη που πίεσα τον κύριο Πλεξίδα να τον κρατήσει. Ενώ ήταν αποφασισμένος να τον διώξει το Δεκέμβριο. Αυτό ήταν το λάθος μας. Δεν το είχατε δει σε εκείνο το παιχνίδι των Σερών με τον Γάζορο τι έγινε. Από τότε έπρεπε να φύγουν αυτοί οι δύο. Εν πάση περιπτώσει. Εκείνο που μπερδεύεται, κύριε Καλογιάννη, και είναι άξιον αναφοράς, μπερδεύεται πολλοί κόσμος. Έλεγε ο Ράσιο Μοράλης που τον είχα προπονητή. Καλός ποδοσφαιριστής και κακός χαρακτήρας ίσον κακός. Εννοείται. Καλός χαρακτήρας και κακός ποδοσφαιριστής, άσον σε μένα θα τον φτιάξω. Αυτός είναι καλός ποδοσφαιριστής αλλά κακός χαρακτήρας. Εμείς δεν είπαμε ποτέ, κάναμε υπομονή. Μας ταπείνωσε πολλές φορές, αλλά τώρα εξοργίστηκα και μου έκανε ανάγκη να βγω γιατί δεν θέλω να βγαίνω και στα μίντια. Έχουμε τα προβλήματά μας, κοιτάμε να λύσουμε τα προβλήματά μας. Και τώρα μας έβγαλε καινούργιο πρόβλημα, ποιος ο Περίκο, που δεν έπρεπε καν να μιλάει. Μπορεί να πάρει το δελτίο του και να φύγει. Μάλιστα. Εμείς μετά τη δική σας τοποθέτηση
Το μπορεί να πάρει το δελτίο του και να φύγει. Το ότι δεν έκανε μέχρι τώρα προσφυγή και αυτό σημαίνει ενοχή. Ακριβώς. Έπρεπε ήδη να έχει φύγει και ο δόλος μας ενδιαφέρει εμάς προσωπικά, αν υπάρχουν τέτοιοι χαρακτήρες. Ωστόσο μου είπατε ότι στο συμβόλαιο το ενίκιο το αλλάξατε στο τελευταίο συμβόλαιο να το πληρώνει αυτός. Βεβαίως. Μάλιστα. Εδώ ο κύριος Πλεξίδας, γιατί στη δήλωσή του λέει η ΑΕΛ δεν έχει καμία απολύτως υποχρέωση να πληρώνει τα σπίτια των παικτών της. Από την αρχή του καλοκαίρι είχε άλλες συμφωνίες. Είχε άλλες συμφωνίες, μάλιστα. Οι οποίοι, για να τα λέμε όλα στον αέρα, υπήρχαν κάποιοι ποδοσφαιριστές, δεν είναι όλοι οι ποδοσφαιριστές, δεν τα έχουμε τους ποδοσφαιριστές. Κάποιος ποδοσφαιριστής έφυγε, έχασε τα κλειδιά, εξυπήτηδες, έκρυψε τα κλειδιά, μάλλον τα εξαφάνισε τα κλειδιά και άνοιξε το φυσικό αέριο, το καλωριφέρο δηλαδή στο τέρμα. Και μας ήρθε και ένας λογαριασμός πάνω από 2.000. Μιλάμε, υπάρχουν και τέτοιοι χαρακτήρες, αλλά εμείς δεν βγήκαμε να το ανακοινώσουμε. Τώρα με κάνει ανάγκη να το ανακοινώσω. Ο άλλος έφυγε και πληρώσαμε 300 ευρώ για να βγάλουμε κλειδιά immobilizer που τον είχαμε το αυτοκίνητο. Αυτά δεν τα λέει όμως κανένας. Είναι άγιοι οι περισσότεροι. Πάντα φταίει η ΠΑΕ. Σίγουρα γίνονται λάθη και κάνουμε λάθη και θα κάνουμε λάθη. Δεν έχουμε μαγικό ραβδί. Και αναλαμβάνουμε τις ευθύνες. Εκεί που πρέπει. Αυτές που μας αναλογούν. Αλλά εκμεταλλεύονται και αυτή την κατάσταση ότι υπάρχει ένα πρόβλημα επικοινωνίας με τον κόσμο και με τους οργανωμένους και το εκμεταλλεύονται και κρύβονται πίσω από την πλάτη. Γιατί αν ήταν άλλα χρόνια του 88 και πριν, δεν θα τολμούσε κανείς να μιλήσει. Μάλιστα. Αλλά εκμεταλλεύονται και κάποιοι ποδοσφαιριστές αυτή την κατάσταση που επικρατεί σήμερα στη Λάρισα. Κύριε Τελόπουλε, νομίζω ότι μας καλύψατε. Ευχαριστώ πολύ κύριε Καλογιάννη. Ήμουν πολύ εξοργισμένος και συγγνώμη για την ένταση της φωνής μου, αλλά πραγματικά η ποίηση με οδήγησε σε αυτόν τον τόνο της φωνής μου. Η οργή σας μας δίνει την αίσθηση ότι το δίκαιο είναι με την πλευρά της ΠΑΕ, με την πλευρά τη δική σας. Να είστε καλά.